Σήμερα δοκιμάζω αρώματα από Toskovat. Αυτή είναι η δεύτερη φορά που κάνω αυτό το βίντεο. Το TikTok αποφάσισε να μου σβήσει όλο το edit την προηγούμενη φορά. Για να δούμε τι μου έστειλε ο φίλος μου ο Τέο. Πρώτα θα δοκιμάσουμε το Spinal Fluid on the Walls. Τώρα θα βλέπετε το spray βαφής, το κρέας και αυτές τις νότες και θα λέτε τι στο καλό μας δείχνεις. Αυτό το άρωμα μου βγάζει κάτι σαν φάρμακο, μου βγάζει full το κρέας. Τι να πω, δεν έχω λόγια, σίγουρα μου θυμίζει το Attack on Titan. Είναι λίγο σαν τις διαμαρτυρίες που βλέπεις στην τηλεόραση που ρίχνουν μπογιά στα έργα τέχνης, μόνο που εδώ ρίξαν την μπογιά στα κρέατα που έχει στο σούπερ μάρκετ. Πάμε να δούμε και το Vestibule Terror. Από τις νότες θα περιμένετε κάτι πιο καλό, ας το πούμε έτσι. Αλλά και αυτό είναι σκοτεινό, θυμίζει μποκανέρα από Όρτο Παρίσι και είναι λες και πέθανε κάποιος δίπλα σου. Θα φανταζόμουν τον Scarecrow από τον Batman να φοράει αυτό το άρωμα. Γενικά και τα δύο αρώματα ξεκινάνε κάπως άγρια, αλλά στο Dry Down ευτυχώς είναι πολύ καλύτερα. Αυτή ήταν η γνώμη μου για αυτά τα δύο αρώματα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.